Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, δεν θα πάψεις ούτε στιγμή να αγωνίζεσαι για την ειρήνη και για το δίκαιο. Θα βγεις στους δρόμους, θα φωνάξεις, τα χείλη σου θα ματώσουν από τις φωνές. Το πρόσωπό σου θα ματώσει από τις σφαίρες, μα δεν θα κάνεις ούτε βήμα πίσω. Κάθε κραυγή σου θα είναι μια πετριά στα τζάμια των πολεμοκάπηλων. Κάθε χειρονομία σου θα είναι για να γκρεμίζει την αδικία. Δεν πρέπει ούτε στιγμή να υποχωρήσεις, ούτε στιγμή να ξεχαστείς. Είναι σκληρές οι μέρες που ζούμε. Μια στιγμή αν ξεχαστείς, αύριο οι άνθρωποι θα χάνονται στη δίνη του πολέμου. Έτσι και σταματήσεις για μια στιγμή να ονειρευτείς, εκατομμύρια ανθρώπινα όνειρα θα γίνουν στάχτες από τις φωτιές. Δεν έχεις καιρό. Δεν έχεις καιρό για τον εαυτό σου, αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, μπορεί να χρειαστεί και να πεθάνεις για να ζήσουν οι άλλοι. Θα πρέπει να μπορείς να θυσιάζεσαι ένα οποιοδήποτε πρωινό. Αν θέλεις να λέγεσαι άνθρωπος, θα πρέπει να μπορείς να στέκεσαι μπρος στα μπουφέτα. Οι υπερασπιστές της δημοκρατίας ή όποτε φυλακίζονται ή εξορίζονται και η χώρα οδηγείται σε οικονομική κρίση. Η λαϊκή δυσαρέσκεια εκδηλώνεται ήδη από τις αρχές του 1973 με μαζικές απεργίες και συλλαλητήρια. Το Νοέμβριο του 1973 ο αντιδικτατορικός αγώνας κορυφώνεται. Οι φοιτητές, με τη συμπαράσταση ολόκληρου του ελληνικού λαού, καταλαμβάνουν το Πολυτεχνείο με το σύνθημα «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία», διεκδικώντας ελεύθερες φοιτητικές εκλογές και αποκατάσταση της δημοκρατίας. Το τρίπτυχο «Ψωμί, παιδεία, ελευθερία» διατηρεί μέχρι και σήμερα την επικαιρότητά του, συνοψίζοντας τις βασικές ανάγκες του ανθρώπου. Δικαίωμα στην εργασία και την εξωτερική αμοιβή, ισότητα ευκαιριών στην εκπαίδευση, ελευθερία έκφρασης, κοινωνική Νοέμβρη, όλες τις μέρες σαν και τώρα. Το στροφίλισμα του φίλου τόνιζε τη φαντασμαγορία του καφέ και του κίτσου. Και εκεί που η ανθρώπινη ψυχή αδύναμη σκεφτούσε ερωτικά, ψηλαφώντας τη χαρά της ζωής. Ξάφνου πετιέται σε έκσταση, ανεξέλεγκτη, τρελή, ηρωική, θέλει να συναντήσει την υπέρτατη δονή, ελευθερία. Κυδρώνει ο τείχος της σουρνάρει αίμα. Μα άρνησε εξάρχεια χαυτία, τρελή πορεία. Κατάληψη ξεφόδου του ουρανού. Τώρα, αιώνες μετά το γήινο κοπάδι, σέρνει πάλι το ζυγό του. Όμως, εκείνη η μοίρα του Νοέμβρη σκοτεινή θα εξακοντήσει. Τα βέλη τα θαυματουργά. Θα σκεπαστεί για πάντα η επίγεια λάσπη από τα ακατάληπτα πέπλα της ομορφιάς και της αγάπης. Ήταν Νοέμβρης 17. Τέτοιοι έρωτες τους αιώνες δεν ξεχνούνται. Πίσω από τα κάκελα, ελεύθεροι χιλιάδες, στον δρόμο περπατά αργά η φοβέρα. Πίσω από τα σίδερα, ονειρεύονται μανάδες, παιδιά που έχουν αλλάξει μια μέρα. Μπροστά από τα κάκελα, οι σκλάβοι που φοβούνται, όπλα κρατάνε και δρόμους του ανήκουν. Πίσω από τα κάκελα, φωνές που δεν φοβούνται και μοιάζουν θάλασσα που δεν θα καεί. Πίσω από τα σίδερα, τα μάτια της γενιάς τους χαμογελάνε σε ένα φως που ξημερώνει έξω στον δρόμο. Η ντροπή και η παγωνιά τους. Βήμα με βήμα την ελπίδα της σκοτώνει. Τετάρτη 14 Νοεμβρίου. Το πρωί πραγματοποιείται συγκέντρωση φοιτητών στο προάβλιο του Πολυτεχνείου. Ακολουθούν φοιτητικές συνελεύσεις στην ιατρική και την νομική σχολή που εξελίσσονται σε διαδήλωση προς το κτίριο του Πολυτεχνείου. Όσο περνάει η ώρα, συγκεντρώνονται όλο ένα και περισσότεροι φοιτητές στον χώρο του Πολυτεχνείου. Η αστυνομία αδυνατεί πλέον να εμποδίσει την εξέλευση του κόσμου. Η οδός Πατησίων τραντάζεται από τα συνθήματα. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Το ομόλογο αποφασίζεται κατάληψη του Πολυτεχνείου. Οι φοιτητές ρίχνουν τις πρώτες προκηρύξεις των Πατησίων, στείλουν μεγάφωνα στην πύλη του Πολυτεχνείου, γράφουν συνθήματα στους τοίχους. Ένας πυρδόξιμο για πένα, αίμα στο πάτωμα χυμένο για μελάνι, το ξεχασμένο περιτύλιγμα της ράζας για χαρτί. Μα τι να γράψω, τη διεύθυνσή μου μονάχα ίσως προφτάσω. Παράξενο που βρίζει το μελάνι, μέσα από φυλακές γράφω στην Ελλάδα. Στρατιωτικές φυλακές Βογεδίου, 5 Ιουνίου 1971, μετά στον δεσμό.
ήλιο. Οι φοιτήτριες χόρευαν και τραγουδούσαν. Έτσι μας χαρακτήρισαν συνομότες. Στο μεγάλο σχολείο μας ξάφτιασε η νύχτα. Με τόσο βαριά πραγματισμένους γύρω μας, χωρίς γκάζες, οξυγόνο, χωρίς φάρμακα, γιατρό, ασθενοφόρο. Μια ρηπή πολυπόλη τραυματίζει το φως. Στο εθνοδημάτιο των παιδικών μας χρόνων, με ειδικόνισμα της Παναγιάς, ποιος ονειρεύεται ειρηνικές παρελάσεις. Μας κυνηγούσαν στα ειρηνικά πάρκα και της Παρόδου, γιατί λέει θα καίγαμε την πόλη με τον ήλιο που κρύβαμε. 5η 15 Νοεμβρίου. Γύρω στους 20.000 κόσμος έχει μαζευτεί στους δρόμους γύρω από το Πολυτεχνείο. Τα συνθήματα δονούν το κέντρο της Ελλάδας Ελλήνων φυλακισμένων. Θα πεθάνει ο φασισμός. Κάτω η Χούντα. Τα κάγκελα του Πολυτεχνείου έχουν γεμίσει πλακάτ. Οι Αθηναίοι φέρνουν τρόφιμα και φάρμακα στους πολιορκημένους. Οι φοιτητές εκλέγουν συντονιστική επιτροπή και οργανώνουν τον αγώνα τους. Σε κάθε σχολή γίνονται γενικές συνελεύσεις. Τίθεται σε λειτουργία ο ραδιοφωνικός σταθμός του Πολυτεχνείου που εκπέμπει σε όλη την Αττική το μήνυμα των φοιτητών. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Σας μιλά ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Επί Ασπαλάθου. Ήταν ωραίο το σούνιο τη μέρα εκείνη του Ευαγγελισμού πάλι με την Άνοιξη. Λιγοστά πράσινα φύλλα γύρω στις σκουριασμένες πέτρες. Το κόκκινο χώμα και ασπάλαθη, δείχνοντας έτοιμα τα μεγάλα τους βελόνια και τους κίτρινους ανθούς. Απόμακρα οι αρχαίες κολόνες, κορδές μιας σάρπας αντικούν ακόμα. Γαλήνη, τι μπορεί να μου θύμισε τον Αριδαίο εκείνον? Μια λέξη στον Πλάτωνα θαρώ, καμένης του μυαλού τα βλάκια. Το όνομα του κίτρινου θάμνου δεν άλλαξε από εκείνους τους καιρούς. Το βράδυ βρήκα την περικοπή. Τον έθεσαν χειροπόδαρα, μας λέει. Τον έριξαν χάμω και τον έγδαραν. Τον έσυραν παράμερα, τον καταξέσκησαν απάνω στους αγκαθερούς ασπάλαθους. Και πήγαν και τον πέταξαν στον Τάρταρο, κουρέλι. Έτσι στον κάτω κόσμο πλέρωνε τα χρήματά του, ο Παμφίλιος Αριαίος, ο Πανάθλιος τύραννος. Μήνυμα, πάντα να πολεμάς και να τη στέκεις, πιασμένης μόνο, μονάχος, έρημος, γαλήνιος. Να πολεμάς για το καλό του ανθρώπου και στους πολλούς, στους λίγους να τη στέκεις, κρατώντας την ψυχή σου φλεγόμενη βάτα, για φως, πάντα για φως, για το καλό του ανθρώπου. Στους δυνατούς ενάντια στους κληρόκαρδους και στους δειλούς τους χωματένιους, ενάντια και το αφέτον ελεύθερο και το τρεμόκαρδο του δούλο ενάντια, και να πονάς και να γελάς και να ονειρεύεσαι, πάντα για το αγαθό και το καλό του ανθρώπου. Να πολεμάς με το γνωστό και το άγνωστο, με την κακή και την καλή τη μοίρα και με τους άπονους θεούς και τους απάνθρωπους ανθρώπους, πάντα να πολεμάς και να τις στέκεις. Και όλο για το καλό, το φως του ανθρώπου. Παρασκευή 16 Νοεμβρίου. Πλήθος διαδηλωτών, ανάμεσά τους κυρίως εργάτες και μαθητές, σειραίων στο Πολυτεχνείο. Ο συγκεντρωμένος κόσμος ξεπερνά τις 100.000. Η αστυνομία επιτίθεται στους διαδηλωτές με γλόπια τα κρυβόνα που κάνουν την ατμόσφαιρα πρώτη. Πέφτουν οι πρώτοι πυροβολισμοί, πέφτουν οι πρώτοι νεκροί μέσα και έξω από το Πολυτεχνείο. Ο κόσμος ωστόσο δεν υποχωρεί. Στείνει οδοφράγματα, ανατρέποντας τρολέ και λεωφορεία. Το πρόχειρο νοσοκομείο που έχει στηθεί στο κτίριο Αβέρο γεμίζει τραυματίες. Ο ραδιοφωνικός σταθμός του Πολυτεχνείου μεταδίδει εκκλήσεις για ιατρούς και φάρμακα και καλεί το λαό να μένει στις θέσεις του.